Αγάπη μου, έρχεσαι. Την έβαλα να γράφει. Τάκη, τι κάνεις, κρυώνεις? Όχι, αγάπη μου, με γυρίσει ένα συνάχη τώρα τελευταία, γι' αυτό το. Έλα, έτσι δεν θα φαίνεται τίποτα. Ναι, κάτσε, αγάπη μου, μερικές φορές αν είναι όλα φατσαφόρα, είναι ξενέρωμα, καταλάβεις. Έλα τώρα, έλα. Ωραία, πες μου τώρα. Τώρα τι θα κάνουμε? Μήπως να βγάζαμε τα ρούχα μας, Ναι, σωστά. Αγάπη μου, κοίταξε να δεις. Αν πάθω που δεν υπάρχει περίπτωση ένα κοκομπλόκο, θα το ζήσουμε, να ξέρεις.